Είναι το καλύτερο, να έρθετε όλοι. Χρήστα, θέλω να μου μαντέψεις τι γεύση παγωτό είναι το συγκεκριμένο, παρακαλώ, με μια κουταλίτσα. Θα κερδίσεις 2 μπάλες παγωτό δώρο από τον Τζελατομείο. Βαρτάρις είστε. Καραμέλα. Είσαι πολύ κοντά, αλλά κάτι σου λείπει. Δεν είναι κλασική καραμέλα. Σου άρεσε? Ναι. Αν μπορείς να το βαθμολογήσεις από το 1 στα 10, πώς θα έβαζες? 9,5. Το 10 δεν το λέει. 10. 10 στα 10. 10 με τον. Τι λες, τόσο καλό είναι. Πάντως να σε ενημερώσω πως είναι αλμυρή καραμέλα. Κοντά ήμουν. Είναι μια δύσκολη επιλογή, μια εξαιρετική επιλογή και γεύση του παγωτό μας, ίσως το best seller μας, αλλά μου φαίνεται δύσκολο να το αντιληφθείς. Και γεύση μάγκο. Είσαι πάρα πολύ καλή, αλλά συνδυάζεται και με κάτι ακόμα. Passion fruit. Πολύ καλή. Από το 1 στα 10 πώς θα του έβαζες? 10. Το εννοείς, Ναι, μέσα από την είναι καρδιά πολύ, σου? ναι. Είμαι πολύ. Έχεις έρθει στο Τζελατομείο στο Μοναστηράκι. Ναι. Έχουν ακουστεί τα καλύτερα για το παγωτό μας. Και αυτή τη στιγμή θα σε βάλω να δοκιμάσεις αυτό το συγκεκριμένο παγωτό. Αν πετύχεις τη γεύση, είναι δικό σου. Παρακαλώ. Cheesecake. Είναι πάρα πολύ καλή. Πόσο θα το βαθμολογούσα από το 1 στο 10? 10. Βρες μου τη γεύση παγωτό που μόλις σου έχω ετοιμάσει και κερδίσεις 2 μπάλες παγωτό από το Τζελατομείο. Γιαούρτι. Είσαι πάρα πολύ καλή, αλλά συνδυάζεται με κάτι ακόμα. Σταφύλι. Ρόδι, ήσουν πάρα πολύ Ρόδι. κοντά. Πόσο θα το βαθμολογούσα από το 1 στο 10? 10. Είναι το καλύτερο, να έρθετε όλοι.